Λοιπόν, σήμερα σας έχω κάτι πολύ διαφορετικό από αυτό που κάνουμε συνήθως. Σήμερα σας έχω ένα Temu haul. Σήμερα αυτό που θα δούμε είναι ένας προτζέκτορας, LED προτζέκτορας. Πάμε να κάνουμε το unboxing αυτή τη στιγμή. Θέλω να πω αυτή τη στιγμή πως αυτός εδώ πέρα προτζέκτορας έχει έκπτωση από 47 ευρώ στα 13,50, όπου είναι ακραίο για ένα προτζέκτορα. Foam. Ο προτζέκτορας είναι αυτός εδώ πέρα, το καλώδιό του, ένα τηλεχειριστήριο, ένα USB, οδηγίες εδώ πέρα. Και λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, με το που το βάλεις στην πρίζα και το συνδέσεις με Wi-Fi, έχει επιλογή να δεις Netflix, YouTube και Disney+. Η ανάλυση είναι ειλικρινά φανταστική, δίνοντάς σου τη δυνατότητα να δεις YouTube, να βάλεις να ακούσεις μουσική καθώς έχει και ηχείο, όπως και να καθίσεις να δεις Netflix απλά έτσι χαλαρά. Ή ακόμα και σε εξωτερικό χώρο μπορείς να δεις μπάλα ή κάτι. Όπως βλέπετε και στο βίντεο, μπορείτε πανεύκολα να αλλάξετε την ανάλυση του βίντεο. Και τέλος, η αγαπημένη μου δυνατότητα του προτζέκτορα είναι ότι μπορεί να αλλάξει όλο το vibe του δωματίου με το πάτημα ενός κουμπιού.